Αυτό που βλέπετε είναι ένα κριτικό προϊόν. Είναι ένα επιστημονικό προϊόν. Διαβάζω. Κρετανίαμα. Ναι. Τι είναι το κρετανίαμα, το ξέρεις? Αυτό πράγμα. Θα συνδεθούμε και θα μιλήσουμε με ένα καταξιωμένο καθηγητή, τον κύριο Ηλία Καστανά, καθηγητή εργαστηριακής ενδοκρινολογίας, και είναι χαρά μας που σας έχουμε κοντά μας, κύριε καθηγητά. Καλημέρα σας. Καλή σας μέρα, κύριε Παπαδάκη. Καλημέρα και στους τηλεθεατές μας. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, επειδή εγώ έχω ανάγκη από κάποια φάρμακα, γιατί εδώ είδατε τι τραβάω. Τι είναι το κρετανίαμα, σας παρακαλώ, και πώς μπορώ να το παίρνω? Σας παρακαλώ, πείτε μου, να χαρείτε, πείτε μου. Σας παρακαλώ, κύριε καθηγητά. Έχουμε ξαναμιλήσει στην εκπομπή σας. Το ξέρω, το ξέρω. Με τωρινικές συνθήκες. Αλλά από τότε έχουμε 5 μνημόνια. Έχουμε 3 μνημόνια από τότε, πριν από 5 χρόνια που μιλήσαμε εμείς. Τότε δεν λεγόταν κρετανίαμα γιατί δεν είχε βγει στην αγορά. Τι είναι? Είναι εκχύλισμα 3 βοτάνων σε ελαιόλαδο. Κριτικών βοτάνων. Κριτικών βότανων. Εφόσον είναι κριτικών βότανων, τέρμα, τελείωσε. Εγώ του έχω εμπιστοσύνη. Να σας πω γιατί λέω κριτικών βοτάνων και δεν λέω ελληνικών. Γιατί η χλωρίδα της Κρήτης, ακριβώς επειδή είναι πιο απομονωμένη, διαφέρει από τη χλωρίδα της υπόλοιπης Ελλάδας. Έτσι, το θυμάρι το οποίο υπάρχει στην Κρήτη είναι διαφορετικό φυτό από το θυμάρι της υπόλοιπης Ελλάδας. Και ως εκ τούτου, γι' αυτό επιμένω στη λέξη κριτικά βότανα. Αυτό είναι φάρμακο, κύριε καθηγητά? Αυτό επί του παρόντος είναι συμπλήρωμα διατροφής με φαρμακευτικές ιδιότητες, το οποίο θα γίνει φάρμακο μόλις βγουν οι απαραίτητες κλινικές μελέτες. Για να καταλάβουν οι τηλεθεατές, ένα φάρμακο πρέπει να έχει μια συγκεκριμένη ένδειξη. Τα βότανα αυτά μέχρι τώρα δεν είχαν ενδείξεις. Οι ενδείξεις αυτές γίνονται από εμάς με κλινικές μελέτες οι οποίες ξεκίνησαν πριν βγει στην κυκλοφορία αυτό το σκεύασμα και συνεχίζουμε δημιουργώντας τις προϋποθέσεις για να το πούμε φάρμακο σε μερικά χρόνια. Σε τι κάνει καλό αυτό και σε τι δοσολογία μπορώ να το πάρω εγώ? Κάνει καλό, ουσιαστικά έχουμε δει ότι σταματάει τα συμπτώματα της γρίπης και του κοινού κρυολογήματος, των λοιμόξεων του ανωτέρου αναπνευστικού συστήματος. Με άλλα λόγια, μπορούμε να το πάρουμε όταν κρυώσουμε, όταν έχουμε γρίπη, από την αρχή για 7 μέρες 2 κάψουλες την ημέρα. Δηλαδή εμείς που είμαστε με συνάχεια εδώ τώρα, αν πάρουμε αυτό το φάρμακο, θα πλαδοκωθούμε στο διάμα. Σε τι δόσεις τώρα, πόσο μπορώ να πάρω? 2 κάψουλες την ημέρα. 2 κάψουλες την ημέρα. Έχουν ξεκινήσει αυτές οι εργαστηριακές και κλινικές μελέτες για να αποδείξουν την αποτελεσματικότητά του? Κύριε Παπαδάκη, είμαστε καθηγητές ιατρικής και οι τρεις, και ο κύριος Λιονής και ο κύριος Πυρίντσος και εγώ. Ως εκ τούτου δεν θα τολμούσαμε να βγάλουμε ένα προϊόν στην αγορά αν δεν υπήρχαν οι μελέτες. Δεν πρόκειται οι μελέτες αυτές γίνανε πριν κυκλοφορήσει το σκεύασμα. Και θέλω εδώ να πω, ούτε εμείς θα τολμούσαμε να κάνουμε κάτι τέτοιο, αλλά και ο κύριος Λιονής, καθηγητής γενικής ιατρικής, και ο κύριος Καστανάς, που μιλάμε μαζί του, καθηγητής εργαστηριακής ενδοκρινολογίας, και ο κύριος Πυρίντσος, που είναι αναπληρωτής καθηγητής βιολογίας, αλλά και ο κύριος Σουρβίνος, ο καθηγητής κλινικής ιολογίας, είναι επιστήμονες οι οποίοι υπογράφουν αυτό εδώ το δημιούργημα. Και αυτή τη μελέτη, η οποία δημοσιεύτηκε σε επιστημονικό περιοδικό, μπήκε υπό την κρίση συναδέλφων μας, βγήκε αυτό το πράγμα και γι' αυτό μετά βγήκε το προϊόν αυτό για το οποίο μιλάμε. Τώρα μας σας κλέψουν την ιδέα, τι θα κάνετε? Γιατί ξέρετε, είμαστε και μια χώρα που έχουμε διαπρεπείς επιστήμονες, έχουμε καλές ιδέες και τις βλέπουμε να τις κλέβουν κάποιοι άλλοι και με διαφορετική ονομασία να μας έρθει, ξέρω εγώ, από μια ξένη χώρα. Κοιτάξτε, πριν βγει αυτό το πράγμα και πριν από τις κλινικές μελέτες, όταν είχαμε τις πρώτες ενδείξεις ή αποδείξεις εργαστηριακές για την αξία αυτού του προϊόντος, το πατεντάραμε, όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά παγκόσμια, και μετά προχωρήσαμε στις μελέτες και μετά προχωρήσαμε στο συγκεκριμένο σκεύασμα. Πότε αυτό προβλέπετε να γίνει φάρμακο και να κυκλοφορεί ως φάρμακο? Όπως σας είπα, για να γίνει φάρμακο πρέπει να υπάρχουν συγκεκριμένες ενδείξεις. Συνεχίζουμε τις μελέτες κλινικές. Μόλις υπάρχει
ένα συγκεκριμένος αριθμός δημοσιεύσεων επιστημονικών, μόνον τότε μπορούμε να καταθέσουμε την αίτηση για φάρμακο. Αλλά δεν θα διαφέρει σε τίποτα από αυτό το οποίο έχετε στα χέρια σας. Απλώς θα λέγεται φάρμακο αντί για συμπλήρωμα διατροφής. Έτσι κι αλλιώς υπάρχει μόνο στα φαρμακεία. Και πώς το ζητάω, Κρέταν Ήαμα. Ως Κρέταν Ήαμα. Κρέταν Ήαμα, ωραίο το Ήαμα, μ' άρεσε. Έτσι η ονομασία του. Ιαματικό. Ιαματικό, έτσι. Θυμίζει ιαματικές δυνατότητες. Το γεγονός ότι υπογράφεται από Έλληνες επιστήμονες. Το γεγονός ότι από τη μητέρα φύση, που άλλωστε είναι και η βάση πολλών από τα φάρμακα, κύριε καθηγητά. Έτσι δεν είναι? Πολλά φάρμακα έχουν φυτικές ουσίες. Βότανα έχουν. Σχεδόν όλα τα φάρμακα έρχονται από τη φύση. Και εδώ να πω, μια και άκουγα το προηγούμενο θέμα σας για τις αγροτικές κινητοποιήσεις, ότι μαζί μας είναι αγρότες. Μαζί μας είναι αγρότες οι οποίοι είναι σε συμβολιακή γεωργία για την παραγωγή και του ελαιολάδου και των βοτάνων. Είναι 5 καθηγητές του Πανεπιστημίου Κρήτης, ο κύριος Λιονής, ο κύριος Σπυρίντζος, εγώ, ο κύριος Σουβίνος και ο κύριος Κατερινόπουλος από τη Χημεία. Τον ξέχασα τον κύριο Κατερινόπουλο, να του πείτε συγγνώμη εκ μέρους. Και είναι και μια ελληνική φαρμακευτική εταιρεία, η Olvo Science, τη γιατρική της Γκαλένικα. Και όπως είπατε, και μια σειρά από αγρότες οι οποίοι θα ωφεληθούν, γιατί αν αυτό πάρει έκταση. Οι οποίοι ωφελούνται ήδη, όχι στο τόσο. εξωτερικό είχε απήχηση αυτό? Έχετε ενδείξεις ότι στο εξωτερικό γίνεται κάτι σημαντικό στην Κρήτη? Υπάρχουν ενδείξεις και ήδη προτιθέμεθα από την επόμενη περίοδο, με άλλα λόγια από το Σεπτέμβριο, να βγούμε στο εξωτερικό, αρχικά στην Ευρώπη, μετά στην Αμερική και μετά παγκόσμια. Τι καλό που είναι αυτό επιτέλους, αυτό είναι η καλή είδηση της ημέρας. Ως εκπρόσωπος του κράτους, αν το κράτος τον βοήθησε. Σας βοήθησε το κράτος, λένε οι βουλευτές εδώ. Ή αν ήταν εμπόδιό του το κράτος ό,τι έκανε στην εξωτερική. Ωραία ερώτηση αυτή. Να δείξω, να μάθουμε και εμείς σαν πολιτική. Ναι, το 0. Αυτό περίμενα. Αλλά βέβαια δεν είχαμε εμπόδια. Δεν είχαμε εμπόδια. Εμπόδια δεν είχατε, αλλά το 0-0. Δεν μου λέτε κάτι τελευταίο για να σας αφήσω. Δεν καθόλου από το ΕΣΠΑ, χρηματοδοτήθηκε από εμάς αρχικά και στη συνέχεια το ανέλαβε η Olvo Science. Δεν μου λέτε... Ούτε €1 κρατικής επιχορήγησης, ούτε €1 ευρωπαϊκής επιχορήγησης. Μπορεί και να με ηρεμήσει, εκτός από το ότι να με βοηθήσει για τη γρίπη που έχω. Μπορεί να, αν παίρνω ένα κάθε πρωί, μπορώ να αντιμετωπίσω το πάνελ που θα έχω. Αυτό δεν μπορώ να σας το πω αν είναι ηρεμιστικό. Αυτό το οποίο υπάρχουν ενδείξεις. Εθελοντής λοιπόν. Θα το παίρνω και θα σας πω τα αποτελέσματα, κύριε καθηγητά. Θα χαρώ πολύ. Χάρηκα πάρα πολύ για την κουβέντα που κάνουμε μαζί σας. Κύριε Παπαδάκη, καλή σας μέρα. Επιτέλους ακούσαμε και κάτι θετικό. Να είστε καλά. Τους χαιρετισμούς μας και στους υπόλοιπους επιστήμονες. Γεια σας. Επιστρέφουμε εδώ στην κουβέντα μας. Ωραίο ήταν αυτό. Συγχαρητήρια. Έχετε από 1,5 λεπτό ο καθένας. Θα σας δώσω και από ένα Ήαμα για να ηρεμήσετε. Θα ξεκινήσω και με τον κύριο Καμένο. Έχετε κάνει και μια πρόταση για δημοψήφισμα.